Παρουσιάζουμε τον αναλυτή ισχύως PW8001 της Hioki, ο οποίος έχει σχεδιαστεί για τις σύγχρονες εφαρμογές. Η τάση για τις μετρήσεις ισχύως στην ηλεκτροκίνηση δείχνουν χρήση ημιαγωγών καρβιδίου του πυρητίου και νητριδίου του γαλλίου, προκειμένου να επιτυχάνεται βελτιστοποίηση της απόδοσης. Οι υψηλότερες συχνότητες αυτών των στοιχείων μεταγωγής απαιτούν μέτρηση με υψηλότερο ρυθμό δειγματοληψίας, ενώ η υψηλή απόδοση καθιστά την ακρίβεια στις μετρήσεις πολύ κρίσιμη. Ο αναλυτής προσφέρει, πέρα από την υψηλή βασική ακρίβεια και τον ικανό ρυθμό δειγματοληψίας, αυτόματη αντιστάθμιση της καθυστέρησης φάσης που εισάγουν τα αισθητήρια ρεύματος και μοναδικό συνδυασμό αισθητηρίου ρεύματος και οργάνου από τη Hioki. Τα παραπάνω καθιστούν τον αναλυτή ισχύως PW8001 της Hioki την πλέον κατάλληλη λύση για μετρήσεις και ανάλυση ισχύως σε εφαρμογές όπως inverters υψηλής απόδοσης, συστήματα μετάδοσης κίνησης, ασύρματη φόρτιση, ανάπτυξη φορτιστών ηλεκτρικών οχημάτων και μπαταριών. Το setup είναι απλό. Επιλέγουμε PWM για την τριοφασική έξοδο του inverter και DC ή τη βασική συχνότητα για την είσοδο, αναλόγως. Για τις συνδέσεις έχουμε αυτό τον παραστατικό πίνακα, στον οριζόντιο άξονα τα κανάλια και στον κατακόρυφο μετρήσεις 2 ή 3 αγωγών και 3 ή 4 σημείων. Στα κανάλια μπορούμε να δούμε την αυτόματη διόρθωση ή αντιστάθμιση της καθυστέρησης φάσης που εισάγουν τα αισθητήρια ρεύματος στο όργανο. Είναι μείον 4,39 μοίρες για το συγκεκριμένο αισθητήριο στο κανάλι 5. Αυτό γίνεται αυτόματα. Το αισθητήριο αναγνωρίζεται αυτόματα κουμπώνοντας στο πίσω μέρος των υποδοχών του οργάνου. Ας δούμε μερικές μετρήσεις. Το πολικό διάγραμμα φάσεων της εξόδου του inverter με πορτοκαλί τάσεις, με πράσινο τα ρεύματα. Κάποιες βασικές μετρήσεις στην έξοδο του inverter, στην είσοδο και μετρήσεις μηχανικών μεγεθών φυσικά, ροπή ισχύς και ταχύτητα του μοτέρ. Αρμονικές. Έχουμε τη δυνατότητα απεικονίσεων με διάφορους τρόπους, επί της θεμελιώδους σε ποσοστό, είτε σε απόλυτη τιμή, λογαριθμικά ή γραμμικά. Ας δούμε πώς μπορούμε να παραμετροποιήσουμε τον υπολογισμό του efficiency. Πάνω αριστερά υπολογίζεται η ισχύς εισόδου του inverter, η ισχύς εξόδου, υπολογισμός των απολειών ισχύως και της ποσοστιαίας απόδοσης, αντίστοιχα για το μοτέρ, ενώ μπορούμε εύκολα να υπολογίσουμε την απόδοση του συνολικού συστήματος, με είσοδο και έξοδο, την είσοδο του inverter και έξοδο την μηχανική ισχύ αντίστοιχα. Βλέπουμε όλα τα μετρούμενα μεγέθη. Μπορούμε να επιλέξουμε απεικόνιση μετρήσεων σε διαφορετικές οθόνες, παραμετροποιήσιμες μία φορά, οι οποίες μένουν στη μνήμη του οργάνου και μπορούμε να αλλάζουμε ανάμεσα σε αυτές τις οθόνες.